Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Άρης και αυτό είναι άλλο ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα ήρθαμε σε ένα φίλο να ασχοληθούμε λίγο με τη θέρμανσή του, να κάνουμε κάποιες παρεμβάσεις, γιατί πέρσι έκαψε 2.000 λίτρα πετρέλαιο. Το σπίτι ζεσθενότανε, το πρόβλημα ήταν όμως στην οικονομία. Έγιναν κάποιες μετατροπές πέρυσι, θα πηδηχτώ από το παράθυρο για ακόμα μια φορά. Τεχνικά λάθη δεν υπάρχουν εδώ πέρα, πέρα από 1-2 λεπτομεριούλες. Δεν υπάρχουν τεχνικά λάθη, γιατί όπως είπα το σπίτι ζεσθενότανε, αλλά το πετρέλαιο ήτανε άσωτο. Τι εννοώ? Δούμε. Αυτά. Ανοιχτή η πόρτα εκεί. Είμαστε εκτός Ηρακλείου, σε ένα χωριουδάκι. Σωλήνες Φι 28. Αμόνωτες. Αμόνωτα, ωραία δουλειά, πιτίδια αυτή εδώ, αλλά αμόνωτη. Με το που έρχομαι και βλέπω αυτό εδώ το πράγμα εκεί, η ερώτησή μου στον άνθρωπο ήταν η εξής: ρε, εσύ ζεστό νερό χρήσης σου έμενε? Και μου λέει όχι. Του δείχνω λοιπόν αυτό το νταλαβέρι εκεί από κάτω. Του λέω από εδώ ήταν η ζημιά. Αυτό εδώ το πράγμα είναι ο υδροστάτης επαφής, ο οποίος από αυτό μόλις θεωρητικά ζεσταθεί το νερό, ξεκινάει να λειτουργεί ο κυκλοφορητής και αρχίσει να κυκλοφορεί το νερό. Αυτό εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να ζεσταθεί ποτέ και να διαβάσει ποτέ σωστή θερμοκρασία, για τον απλό λόγο ότι πάνω στην κούρμπα εδώ που είναι ή εκεί που ήτανε, ο αισθητήρας του αυτού του υδροστάτη, κάτσε να τον εξεπατώσω όπου η αλλαγή πάει, ο αισθητήρας του είναι αυτός εδώ με τα δύο βιδαράκια. Έχει ένα διμεταλλικό έλασμα μέσα, το οποίο αυτό το διμεταλλικό ανοίγει τον κυκλοφορητή. Εδώ, αν φαίνεται, σε αυτό το σημείο πατάει, δεν πατάει το έλασμα όλο ώστε να διαβάζει ακριβή θερμοκρασία το καζάνι, οπότε δεν διαβάζει ποτέ σωστά, όπως και ποτέ δεν κλείνει σωστά, με αποτέλεσμα να καταναλώνει όλο το νερό που εμείς έχουμε πληρώσει να ζεστάνουμε. Δοχείο διαστολής Reflex. Για να κάνουμε κάτι. Εντάξει είναι. Από εδώ φεύγουν δύο σωλήνες πιπυρόφι 20 και πάνε έξω στον ηλιακό. Για καλή μας τύχη, οι σωληνώσεις που πάνε προς τον ηλιακό είναι μονομένες. Έρχομαι λοιπόν, βάζω μπροστά, βλέπω κλασικά τρελές θερμοκρασίες, άντε γεια. Βάζω το μελιμπαρόμετρο να τσεκάρω την καμινάδα, ψώμα η καμινάδα. Και έρχομαι εδώ και βλέπω ότι λείπει η τάπα. Άρα ρουφάει όλο από εδώ και δεν εκενώνει σωστά το καζάνι. Στο προηγούμενο βίντεο σας είπα ότι είναι ορισμένα καζάνια τα οποία δεν έχουν επιβραδυντές μέσα, με αποτέλεσμα να μην εγκλωβίζουν σωστά τα καυσαέρια και να κάνουν ανομαλίες. Ένα τέτοιο είδους καζάνι είναι αυτό εδώ. Δεν υπάρχει επιβραδυντής πουθενά. Το καζάνι είναι μέσα στην κάπνα, οπότε λογικό να μην συγκρατάει θερμοκρασία και χωρίς επιβραδυντές, και λογικό είναι να πετάμε πετρέλαια και να καίει ο άνθρωπος εδώ 2.000 λίτρα. Σε ένα σπίτι
110 τετραγωνικά. Αυτές λοιπόν εδώ έχει 2 κυκλώματα. Είναι με δισολίνιο σύστημα. Κατεβαίνουν εδώ Φι28, παντού αμόνωτες. Και στην ουσία έχουμε άλλα 4 καλοριφέρ εδώ πέρα. Να ζεσταίνουμε εδώ το χώρο. Ευτυχώς είναι η οροφή του με πάνελ. Και με μια πόρτα ανοιχτή, όπου εδώ είπαμε είμαστε σε χωριό και έχουμε θερμοκρασίες περίπου μέσο όρο τους 5 βαθμούς το χειμώνα. Σπιραλουμίνιο εδώ, γωνία ακριβώς, και βγαίνει έξω και πάει στην καμινάδα. Τέλος πάντων, θέλει εδώ ένα αρκετό μάζεμα. Θα το κάνουμε βίντεο αργότερα. Θα πρέπει να μονώσουμε εδώ τις σωληνώσεις όλες αυτές, να αδειάσουμε και να ανοίξουμε τις σωλήνες από τα τρελά ρακόρ, που πάλι καλά έχουμε βάλει εδώ βάνες με τρελά ρακόρ. Εκεί έχει ένα σώμα καλοριφέρ το οποίο θα μετακινηθεί, θα έρθει, θα πάρει από εδώ για να μπορεί να κάνει εξαέρωση. Γιατί φανταστείτε τώρα από εδώ να φεύγει αυτή η 18 που φαίνεται στη μέση, 2,45 κατεβαίνει, καμπύλη, έρχεται από εδώ, κλειστή, ανοιχτή, ανεβαίνει, ξαναγυρίζει από εδώ, ξανά γωνία, ξανά γωνία, ξανά γωνία, ξανά γωνία, ξανά γωνία. Οπότε θα κοπεί από εκεί, θα συνεχίσει ευθεία πάνω, θα προχωρήσει εδώ οριζόντια, θα γυρίσει, να πάρει εισαγωγή από εκεί και να δούμε πώς θα κάνουμε την επιστροφή. Θα μπορεί να κάνει εξαέρωση. Βαλβίδα ασφαλείας καινούρια εδώ μέσα. Ανοίγει η βαλβίδα, πλημμυρίζουν εδώ τα πάντα όλα. Ζαμάμ φου και δεν συμμαζεύεται. Αυτά είναι. Δεν έχω να πω κάτι εδώ πέρα. Δεν βλέπω κάποιο τεχνικό λάθος. Είναι εν μέσω πλην σαφώς σωστά συνδεμένα κατ' εμέ. Οι παρεμβάσεις που θα κάνουμε θα είναι αυστηρά και μόνο για να λειτουργεί καλύτερα το καζάνι όσον αφορά το θέμα της καύσης, να το ρυθμίσουμε, να το σετάρουμε, να το φτιάξουμε ok και να προσπαθήσουμε εδώ πέρα να ρίξουμε την οικονομία. Θα μπορούσαμε να βάλουμε πολλά εξαρτήματα που αναφέραμε στα προηγούμενα βίντεο, δηλαδή μαγνητικά φίλτρα, απαερωτές, βαλβίδες, από εδώ από εκεί, ασφάλειες διάφορα κτλ. No, δεν. Θα επικεντρωθούμε μόνο στο κομμάτι το να κάνουμε εδώ πέρα, να φτιάξουμε την κατάσταση ώστε να ρίξουμε τις καταναλώσεις. Θεωρώ ότι θα τις ρίξουμε αρκετά και μόνο αν μονοθεί αυτό εδώ το χάλι. Οπότε αυτό ήταν για τώρα το βιντεάκι. Θα κάνουμε εδώ ό,τι κάνουμε και θα ξανακάνουμε πάλι άλλο ένα βίντεο όταν θα τελειώσει και θα σας δείξω πάλι το τι ακριβώς θα κάνουμε εδώ αναλυτικά. Οπότε, αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε μια εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι για να δείτε τη συνέχεια. Θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Γεια σας.